περισσότερο σεβασμό τώρα που με κάναν μαμαμούχο. Τι θες να πεις με αυτό το μαμαμούχο? Μαμαμούχο σου λέω, είναι μαμαμουχή. Τι μέρος του λόγου είναι αυτό? Μαμαμούχο, σαν να λέγαμε στη γλώσσα μας, Παλατίνος. Παλατίνος. Είναι η ηλικία σου μας προχωράει στα παλέτα. Τι αγράμματες, Παλατίνος λέω, είναι μεγάλο αξίωμα και τώρα γεια με χειροτώνησαν. Σαν πώς χειροτώνησαν δηλαδή? Μουχαμέτη περί Ζουρντάνη. Τι θα πει αυτό μωρέ? Ζουρντάνη θα πει γιορτάρι. Τώρα τι γιορτάρι? Αμάν φτιάξει με κιστάκι, δέει Ζουρντάνη, δέει Ζουρντάνη. Τι είπες μωρέ? Σαρίκδοση con galera. Τι έκαμε λέει? Donne con bastone. Τι θες να πεις με τούτο μωρέ? Palestino vinto hari. Τι κορεκτίστηκα είναι τούτο? Nasta piatto residiki, de bategna lo gaziki. Τι θες με μωρέντα? Pula pa, pula su, pula pa, pula pa, pula su, pula pa. Χριστέ και Παναγιά, τρελάθηκε ο άντρας μου. Ήσυχα διάτροπε, δείξε σεβασμό στον κύριο Μαμαμούχο. Πότε καλά να του στρίψε? Γρήγορα να τον προφτάσω πριν πάρει τους δρόμους. Α, καλή ιδέα, να με δει κι όλος ο κόσμος. Είμαι Μαμαμούχο σου λέω.